Γεια σας παιδιά, είμαι η Χριστίνα και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που βλέπουμε τύποι ανθρώπων όταν ξεκινάνε τα σχολεία. Στον αγισμό, σε 6 μέρες ξεκινάνε τα σχολεία και πάμε να ξεκινήσουμε. Η πρώτη, αυτή που κλαίει που ξεκινάνε τα σχολεία. Γιατί ξεκινάνε, θα λιποθυμίσω τώρα που ξεκινάνε και θα βγάλω ρητίδες. Πω, γιατί. Δεύτερη, το φυτό. Ναι ρε φίλε, γιατί κλείσανε τα σχολεία, λιποθυμάω. Γιατί. Δεύτερο, αυτός που θέλει να κάψει το σχολείο. Μήπως να κάψω το σχολείο. Αυτό σκέφτομαι. Θα το κάψω. Τέλεια. Το βρήκα. Δεύτερο, αυτή που λέει που εισλαττένει το σχόλιο. Πω ρε φίλε, γιατί ανοίγουν τα σχόλια ρε φίλε. Λιποθυμάω, αλήθεια. Θα βγάλω ρητίδες, αλήθεια. Και δεν γίνεται. Λοιπόν, πίσω που νομίζω ότι είναι η τραγουδίστρια του σχολείου, λοιπόν. Και είμαι η πιο όμορφη και όλα τα αγόρια. Και θα με παίξουν στις ειδήσεις και θα είμαι στις ειδήσεις και θα με παίζουν τα κανάλια. Τέλεια. Θα είμαι στις ειδήσεις. Oh my god. Το πιστεύω. Λοιπόν, μετά την άλλη να που... Όχι, κάνει 100 χρόνια να ετοιμαστεί. Κάπως κάνει 100 χρόνια. Δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτή που λέει ότι έχει αγόρι. Όποιος με ακουμπήσει θα φάει μπουνιές. Έχω αγόρι. Όποιος με ακουμπήσει θα φάει μπουνιές. Έχω αγόρι. Και έτσι και με ακουμπήσετε θα φέρω το αγόρι μου να σας βαρέσει σλέι. Φύγετε όλοι και όλες από εδώ. Πραγματικά. Η άλλη που κάνει 100 χρόνια να ετοιμαστεί. Καλημέρα κόσμε. Πρέπει να ετοιμαστώ για το σχολείο. Ωραία, έβαλα αυτό στο μαλλιά μου για να τα κάνει έτσι μπουκλίτσες για να τα πιάσω μια ωραία κοτσίδα πάνω. Τέλεια θα βγουν, πιστεύω. Μια ώρα μετά. Λοιπόν, τώρα πάμε να ντυθούμε. Λοιπόν, λέω να βάλω αυτά. Όχι. Κάτι άλλο. Ούτε αυτό μ' αρέσει. Ούτε αυτό. Θα πάρω την Μαρία να μου πει τι να βάλω. Έλα Μαρία, θέλω να μου πεις λίγο τι να βάλω επειδή είναι ο γεσμός και δεν ξέρω. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω, αυτό όχι. Ναι, αυτό. Ευχαριστώ Μαρία, γεια. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Πανέτοιμη θα έλεγα. Λοιπόν, πάμε στο σχολείο. Και έχω κάνει το πιο όμορφο ντύσιμο. Μετά, η άλλη που έχει ντυθεί με τίποτα στο θέμα του σχολείου, έχει ντυθεί, δηλαδή, αν πεις ότι είναι στο θέμα αυτή, θα βασμιλήσει. Είμαι έτοιμη, πάμε στο σχολείο με ασφαλεία. Ξεκίνα το μαθήμα. Λοιπόν, θα κάνω και 6 θα ήτανε, αλλά τώρα θα κάνω και το 8 και το τελευταίο. Αυτός που είναι ο πιο όμορφος και τον αγαπάνε όλα τα κορίτσια. Και είναι ο πιο όμορφος και πάντα εντείνεται. Τέλεια σε όλες τις περιστάσεις. Και πάλι ο κούκλος της τάξης θα είμαι φέτος. Και κανένας άλλος δεν θα πλησιάζει το επίπεδό μου. Πάμε στο σχολείο να μας πείσουμε όλες του χρόνου. Πάλι φέτος. Και άλλη μία αυτή που... Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι και... Bye! Γεια σας!